έρθει τα δώρα του Άγιου Βασίλη και εδώ βλέπω κάτι κουτιά μεγαλούτσικα. Είναι μήπως τα παιδιά μας παρήγγειλαν 2 αυτοκινητάκια από τον Άγιο Βασίλη, τηλεκατευθυνόμενα και ηλεκτρικά. Θα τα κάνουμε λίγο μαζί σας ένα unboxing για να δούμε εμείς πώς είναι αυτά τα αυτοκίνητα για πρώτη φορά. Ανοίξτε το, τραβήξτε τα τις ζελατίνες. Τραβήξτε τα. Ωραία μάγκα. Το δεύτερο αυτοκινητάκι του Δημήτρη. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, ανοίγουμε. Κοιτάξτε εδώ, συσκευασία. Αν θέλει συναρμολόγηση. Περίμενε λίγο Ευγενία να τα δούμε. Οι ρόδες. Πολύ καλή ποιότητα. Νομίζω ότι είναι αυτό το αθλητικό το καουτσούκ. Και δεν σκάει με τίποτα. Είναι πάρα πολύ ωραίες οι ρόδες. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. Η απομίμηση ανθρακονήματος για το αεροτομία. Πάμε και τώρα θέλει χώρο. Και τούτο το Δημήτρη. Κάτσε να το φτιάξουμε. Ποιο είναι, ποιο μοντέλο? Είναι το γνωστό KTM, είναι πολύ γνωστό αυτοκίνητο αγωνιστικό. Είναι δηλαδή για πίστα αυτό το αυτοκίνητο, είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι γνωστή η μάρκα για τους κατόχους της μηχανοκίνησης. Ναι, το δικό σου είναι. Εδώ. Δικό Έχει σου. πάλι. Αυτό είναι σε πράσινο, ηλεκτρικό. Οι ρόδες είπαμε ότι είναι πολύ σκληρό PVC. Αεροτομή με απομίμηση carbon. Θα δοκιμάσουμε λίγο ένα-ένα να τα βγάλουμε. Λοιπόν, κορίτσια, αγόρια, πάρτε αυτή τη ρόδα, πάρε τη ρόδα. Αφήστε τις ρόδες στο κουτί εκεί να βλέπετε τι γίνεται. Αυτό το κουτί. Πάμε, τώρα το βγάζουμε. Προσεκτικά. Να μην χτυπήσω κάτι σιγά σιγά να το... Το βγάλαμε Λοιπόν, και τώρα θα το συναρμολογήσουμε. τώρα, Δημήτρη, κάτσε να ανοίξουμε λίγο μόνο. Ελάτε να το δείτε από εδώ. Από εδώ. Δίνε ένα να το δεις. Από εδώ που δεν μπροστά. Λοιπόν, βγάζω τη σακούλα τώρα. Έχει κάπου οδηγίες, δεν πρέπει να έχει. Κάτσε να δω. Αυτό να βγάλει το πλαστικό από κάτω. Είναι στο ξύλο. Είναι πάρα πολύ ωραία. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Αυτά είναι τα ανταλλακτικά του αυτοκινήτου. Κοιτάξτε τώρα. Θα βάλουμε όλα αυτά τα ανταλλακτικά, ρόδες, προφυλακτήρες, καθίσματα, τιμόνια, χειριστήρια κτλ. Σε αυτό εδώ το Super KTM αυτοκινητάκι. Και όταν θα το ετοιμάσουμε θα σας δείξουμε που θα κάνει βόλτα ο Δημητρός. Βρήκαμε και τις οδηγίες. Εδώ το βάλουμε το Children's Electric Car Installation Manual. Λοιπόν, εδώ έχει όλες τις οδηγίες με τα κομμάτια και τα part name και το είδος του, το όνομα του είδους, του εξαρτήματος. Θα κάνουμε κανονικό αμάξι.
Εδώ βλέπουμε τα αυτοκινητάκια σε δράση. Είναι πολύ καλύτερα από ό,τι περιμέναμε. Η μπαταρία είναι 12β, κινούνται αρκετά γρήγορα πάνω στο τσιμέντο και στο χώρο. Δεν κολλάνε πουθενά. Τέλεια. Πάρε και την Έλλη. Πάρε και την Έλλη, πάρε και την Έλλη. Σίγουρα. Ανέβα. Δώσε. Μπράβο. Άμα το πατάει. Στρίψε προς τα εκεί. Καλά πάει. Τέλεια πάει. Πέρα πάει. Για τα λεφτά του, Πολύ καλό. πολύ καλό. Το 10β είναι καλό πάει. Πάει παντού. Μην τρακάρετε. Πιο καλά, δεν γλιστράνε οι ρόδες, μες στο σπίτι γλιστράνε. Ναι, έξω είναι πιο ωραίο. Τώρα να δω πού θα βρούμε γκαράζ να τα παρκάρουμε αυτά. Βάλτε και λίγο μουσικούλα. Ούρα. Ωραίο. Άρε Λαμπορκίνι. Τι οδηγάει. Ελισάβετ, KTM. Κοίτα. Δεν κάνετε έναν αγώνα. Έλα, κάνε πάει. Λοιπόν, Πάμε. Πατήστε γκάζι. drag race. Ωιντε. Ναι, έχουμε νικητή. Σταμάτα. Έχουμε νικητή. Για πολύ λίγο η Ελισάβετ κέρδισε. Μπράβο, εδώ το κάτι είναι το κόκκινο. Ελισάβετ, είσαι η νικήτρια. Δημήτρη, πολύ λίγο. Ήταν δυνατός ο αγώνας. Close to close. Αγόρι. Πολύ δυνατό. I'll get you in the next one. That's all, folks.